Ilarion agia
μία πίσω. Μία από εδώ. Τρεις μπροστά στο δεσπότη. Της φωνής του Κυρίου λεγούσις. Δε γίνωσκε ότι αυτός ο σωτήριμον μετά της πανημνή του αυτού μητρός και των Αγίων αυτού εντάφτα πάρεστην ενωτιζόμενος τα παρασού εκπορευόμενα λόγια ή να όταν έλθει κρίνε ζώντας και νεκρούς, αποδόσωση ου καθομέλης συνταγήνε και καθομολογήσε, αλλά καθάν φυλάξεις, αομολογήσεις, νυν ουν ή εν αληθεία προσέρχει το Θεό, μεταπροσοχής αποκρίνου ημίν προς α μέλης επερωτάστε. Τι προσήλθες αδελφέ προσπίτων το Αγίο Θυσιαστηρίο και τη Αγία Συνοδεία ταύτη. Ποθών το βίον της ασκήσεως τίμιε Πάτερ. Ποθείς αξιοθήνε του αγγελικού σχήματος και καταταγήν εν το χωρό των μοναζόντων. Ναι, του Θεού συνεργούντος τίμιε Πάτερ. Όντως καλών έργων και μακάριων εξελέξω, αλλά αν και τελειώσεις αυτό, τα γάρ καλά κόποκτώνται και πόνο κατορθούνται, εκ ουσία σου τη γνώμη προσέρχει το Κυρίο. Ναι, του Θεού συνεργούντος τίμιε Πάτερ. Μη έκτινος ανάγκης η βίας. Ουχή τίμιε Πάτερ. Αποτάσσει το κόσμο και της εν το κόσμο κατά την εντολή του Κυρίου. Ναι, του Θεού συνεργούντος τίμιε Πάτερ. Παραμένει στο μοναστηρίο και διασκήσει έως εσχάτη σου αναπνοής. Ναι, του Θεού συνεργούντος τίμιε Πάτερ. Σώζεις μέχρι θανάτου την υπακοήν το προεστώτη και πάση τη εν Χριστώ αδελφότητη. Ναι, του Θεού συνεργούντος τίμιε Πάτερ. Υπομένεις πάσαν θλίψην και στενοχωρίαν του μονήρους βίου δια την Βασιλείαν των Ουρανών. Ναι, του Θεού συνεργούντος τίμιε Πάτερ. Φυλάτησε αυτόν εν παρθενία και σοφροσύνη και ευλαβία. Ναι, του Θεού συνεργούντος τίμιε Πάτερ. Βλέπε τέκνον, ία συνθήκας δίδος το Δεσπότη Χριστό, άγγελοι γάρ πάρησιν αοράτος,
απογραφόμενη την ομολογία σου ταύτην, ειν και μέλης, απαιτήστε εν τη Δευτέρα παρουσία του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, υφηγούμενούν σου την τελειωτάτην ζωήν, εν η κατά μίμησιν, ή του Κυρίου πολιτεία διαδεικνύτε, διαμαρτυρώμενος άπερχρή ασπάσας θέσε, και όν περδέον εκφυγήν, η αποταγή τίνην ουδέν άλλον εστί, κατά τον υπόντα, η μη σταυρού και θανάτου επαγγελία. Γίνος και ούν, από τις παρούσεις ημέρας σταυρούστε και νεκρούστε το κόσμο, δια της τελειωτάτης αποταγής. Αποτάσω γάργων εύσιν, αδελφής, γυναική, τέκνης, πατράση, συγγενείες, εταιρείες φίλης, συνήθεση της εν κόσμο θορύβης, φροντίση, κτίσεση, υπάρξεση, τη καινή και ματέα ειδονείται και δόξη. Και απαργήσε ου μόνον τα προηρημένα, αλέτη και την σε αυτού ψυχήν, κατά την φωνήν του Κυρίου την ελέγουσαν. Ως τη στέλιο πίσω μου ελθύν, απαργησάς το εαυτόν και αράτω των σταυρών αυτού και ακολουθήτω μη. Ιούν αληθώς ακολουθήν αυτό ηρετήσω και ή αψευδός κληθήνε αυτού μαθητής επιποθείς. Ετοιμάστη τι από του παρόντος, μη προς άνεση, μη προς αμεριμνία, μη προς τρυφάς, μη άλλο τι των επιγείς τερπνώνται και απολαυστικών, αλλά προς αγώνας πνευματικούς, προς εγκράτειαν σαρκός, προς κάθαρσιν ψυχής, προς πτωχίαν ευτελή, προς πένθος αγαθών, προς πάντα τα λυπηρά και επίπονα της χαροποιού κατά Θεόν ζωής. Και γάρ πεινά σε έχεις και διψίσε και γυμνητεύσε, υβριστήνετε και χλεβαστήνε, ονειδιστήνετε και διωχθήνε και πολλής περιαχθήνε λυπηρής, εις η κατά Θεόν ζωή χαρακτηρίζεται. Και όταν ταύτα πάντα πάθεις, χαίρε φυσήν, ότι πολλής ο μισθός σου εν της ουρανής υπάρχει. Χαρά ούν χαίρε και αγαλιάσει αγαλιό, ότι σήμερον εξελέξα τόσε και διεχώρησε Κύριος ο Θεός από της εν κόσμο ζωής και έθετώσε ως εν προσώπο αυτού εν την παραστάση της μοναδικής τάξεως, εν τη στρατεία της αγγελοειδού ζωής, εν το ύψη της ουρανομήτου πολιτείας, αυτό αγγελικός λατρεύειν, αυτό ολοκλήρως δουλεύειν, τα άνω ζητήν, ημών γάρ το πολίτευμα κατά των Απόστολων εν ουρανής υπάρχει. Ω της καινής κλήσεως, ό της καινής δωρεάς του μυστηρίου, δεύτερον βάπτισμα λαμβάνει σήμερον, αδελφέ, τη περιουσία των του φιλανθρώπου Θεού δωρεών και των αμαρτιών σου καθαίρει, και Υιός Φωτός γίνει και Αυτός Χριστός ο Θεός ημών συγχαίρει μετά των Αγίων Αγγέλων αυτού επί της σύ μετανία. Θείον σοι των ομόσχων των συτευτών. Αξίως λοιπόν της κλήσεως περιπάτησον, απαλλάγηθη της των ματέων προσπαθίας, μίσησον την προς τα κάτω έλκουσαν σε επιθυμίαν, όλων σε αυτού των πόθων μετάθες, προς τα ουράνια, μη δόλος στραφήσεις τα οπίσω, ή να μη γέννη στήλη αλλός. Αλλός η γηνή του Λότ, Υιός περκείων επί των ίδιων εμετών επιστρέφων, και πληρωθεί επί σε ο λόγος του Κυρίου, ότι
ουδείς βαλών την χείραν αυτού επάρωτρον και στραφήσεις τα οπίσω, εύθετος εστίν εις την βασιλείαν των ουρανών. Και γάρ, ου εστισί μικρός ο κίνδυνος, επαγγελωμένον ειν πάντα τα προηρημένα φυλάτην, έπειτα καταλυγορήσε της επαγγελίας και ή προς των πρώτερων βίων επαναδραμήν ή του πατρός χωριστήνε και των συνασχουμένων αδελφών ή μένοντα και καταφρονητικό ζήσε τας ημέρα σου επί βαρυτέρας έξιστας ευθύνας παρά το πριν επί του απαραλογής του βήματος του Χριστού, όσο πλείον ως χάριτος απολάβεις άρτη και καλόν σοι ειν ως το λόγιον μη εύξαστε ή εύξαστε και μη αποδούνε. Μη δε πάλι νομίσεις ως δια του προλαβόντος χρόνου της εντάθασου διατριβής ικανός ηγονήσω προς τας αοράτους δυνάμεις του εχθρού, αλλά γίνωσκε ότι μάλλον από του δεύρω διαδέξονται σε μίζονες αγώνες, της προς αυτών πάλις ισχύει δε κατά σου ουδαμός, πεφραγμένος σε βρίσκον, τότε προς τον οδηγούντα σε κρατεά πίστη και αγάπη και της και την προσπάσαν υπακοήν και ταπείνωσιν ευθύτητη. Δια τούτο απέστω από σου ανικοία, αντιλογία, υπερηφάνεια, αίρης, ζήλος, φθόνος, θυμός, κραυγή, βλασφημία, λαθροφαγία, απαρησία, μερική φιλία, περιπερπετία, φιλονική, αγωγισμός, ψιθρισμός, επίκτηση συνδυάζουσα νυχτρού πράγματος και τα άλλα πάντα της κακίας ήδη, διά έρχεται η οργή του Θεού επί τους τα διάφτα πράσοντας και ριζούν άρχεται εν αυτής ο των ψυχών φθορεύς. Μάλλον δε ανταυτόν κτίσε τα πρέποντα αγής φιλαδελφίαν, ησυχίαν, επιοίκιαν, ευλάβιαν, μελέτην των θείων λογίων, ανάγνωσιν, τήρησιν καρδίας εκρυπαρών λογισμών, εργασίαν την καταδύναμην, εγκράτιαν, υπομονήν, μέχρι θανάτου, εφό πατρίτας συνθήκα σου έδωκας πρώτον και τελευταίων εξαγγελίαν των της καρδίας σου κρυπτών, καθώς εθία υποθήκε διαγορεύουσιν, ευαπτίζοντο γάρ φυσίν, εξομολογούμενη τας αμαρτίας αυτών. Ταύτα πάντα ούτω καθομολογής επελπίδη της δυνάμεως του Θεού και εν ταύτες τες υποσχέσεσι διακαρτερήν συντάσει μέχρι τέλους ζωής χάρη τη Χριστού. Ναι, του Θεού συνεργούντος τίμιε Πάτερ. Ο πανικτήρμων Θεός και πολυέλεος, ο τάχραντας πλάχνα της αυτού ανεξιχνιάστου αγαθότητος, υπανίγων παντί το προσερχομένο αυτό πόθο και αγάπη θερμή, ο υπόν ότι επιλύσεται γινή τα έγγονα αυτής, ή εγώ επιλύσω μέσου, ο και των σών πόθων ειδός, και τι προθέσεις σου επιβάλλουν, τι παρεαυτού δύναμην προς εκπλήρωσιν των παραυτού εντολών, επιλάβητο και επαγκαλίσατο και υπερασπίσε σου και γέννητος η τείχος οχυρών από προσώπου εχθρού, πέτρα υπομονής, παρακλήσεως αφορμή, ευτονίας χορηγός, ευψυχίας πορισμός, ανδρίας εναγωνιστής, συγκοιταζόμενος, συνανιστάμενος, γλυκένων και εφραίνων σου την καρδία
την παρακλήση του Αγίου αυτού Πνεύματος, αξιώνσε και της μερίδος των Αγίων και οσίων Πατέρων ημών, Αντωνίου, Ευθυμίου, Σάβα και των συναυτής μεθών και συγκληρονομήσεις την Βασιλείαν των Ουρανών, εν Χριστώ Ιησού το Κυρίο ημών, ο η δόξα και το κράτος και η Βασιλεία και η δύναμις συν το Πατρί και το Αγίο Πνεύματι. Του Κυρίου δεηθώμεν. Ον δέσποτα παντοκράτορ, ύψιστε βασιλεύ της δόξης, ο μετά του ζώντος και εν υποστάτου σου λόγου και του παρασού εκπορευωμένου πνεύματος και της αληθείας κυριεύων πάσης θύσεως, ορατίστε και αοράτου. Ο Θεός ο καθήμενος επί των χερουβήμ και την τρισαγίω φωνή υπό τον Σεραφείμ ανημνούμενος κατά πάυστος, ο παρεστήκαση χίλια χιλιάδων και μυριάδες Αγίων Αγγέλων και Αρχαγγέλων στρατιέ. Σύ το φως, το φωτίζον πάντα άνθρωπον ερχόμενων στον κόσμον, δισοπούμενος υπό της Αγίας Θεοτόκου και Αϊπαρθένου Μαρίας και πάσης επουρανίου σου Εκκλησίας των πρωτοτόκων εν Ιερουσαλήμ, επίβλεψον ηλαιόματι επί την ταπείνωσιν του δούλου σου τούτου, ώστις συνέθετο και καθομολόγησεν ενώπιον πολλών μαρτύρων, σύναψον το δωρηθέντι αυτό εκ προγόνων χαρίσματι της υιοθεσίας και της βασιλείας σου δια του Αγίου Πνεύματος και δια του Αγίου σου βαπτίσματος, το μοναδικόν τούτο και αγγελοειδές επάγγελμα ακατάσιστον, τεθεμελιωμένων επί την ακρότομον και πνευματικήν πέτραν της εισέ πίστεως, ενδυνάμωσον αυτόν εν το κράτη της ισχύως σου και ένδυσον αυτόν την πανοπλίαν του Αγίου σου Πνεύματος, ότι ουκέστην αυτό υπάλλει προς αίμα και σάρκα, αλλά προς τας αρχάς, προς τας εξουσίας, προς τους κοσμοκράτορας του κόσμου του σκότος του αιώνος τούτου, προς τα πνευματικά της πονηρίας, περίζωσον την οσφήν αυτού δύναμην αληθείας και ένδυσον αυτόν θώρακα δικαιοσύνης και αγαλιάσεως και υπόδυσον τους πόδας αυτού εν ετοιμασία του Ευαγγελίου της ειρήνης, σώφισον αυτόν αναλαβήν των θηρεών της πίστεως, ενώ οδηγήσετε πάντα τα βέλη του πονηρού τα πεπειρωμένα σβέσε, και την περικεφαλαίαν του σωτηρίου δέξαστε, και την μάχεραν του πνεύματος ο εστιρήμα σου, αντιλαμβανόμενος της αλαλήτης της καρδίας αυτού στεραγμής, συναρρύθμισον αυτόν της εκλεκτή σου, ή να γέννητε σκεύος εκλογή σου, Υιός και κληρονόμος της βασιλείας σου, Υιός φωτός και ημέρας, σοφίας, δικαιοσύνης, αγιασμού, απολυτρώσεως. Κατασκεύασον αυτών όργανων εναρμόνιων, ψαλτήριων τερπνών του Αγίου σου Πνεύματος, όπως εντεύθεν με τα προκοπής απεκδυσάμενος των παλαιών άνθρωπων, των θυρώμενων κατά την φιλίδωνον απάτην του πολυμόρφου όφεως. Ενδύσιτε τον νέον Αδάμ, τον κατά Θεόν κτιστέντα, εν οσιότητη και δικαιοσύνη, στερέωσον αυτόν πάντατε τα στίγματα και των σταυρών του Ιησού, βαστάζειν εν το σώματι αυτού, διόν αυτό ο κόσμος εσταύρωται και αυτός το κόσμο, μόρφωσον εν αυτό αρετήν αληθινήν άγιν και μη αρέσκειαν, εν δε τη ευσεβία, τη φιλαδελφίαν και την υπακοήν, χαρίτωσον αυτόν αγρυπνούντα, εργαζόμενον, διακονούντα, καθεύδοντα, ανιστάμενον,
εν ψαλμής και ύμνης και οδές πνευματικές, αγγελικός, εν νοπτρίζεστέσε, εν καθαρά καρδία και προσκυνήν σε των μόνων ζώντα και αληθινών Θεών εις την χείραν αυτού. Ότι σου εστίν η βασιλεία και η δύναμη και το κράτος, τη βασιλεία και την εξουσία και εσύ πρέπει πάσα δόξα τιμή και προσκυνήσεις το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Του Κυρίου δεηθόμεν. Άγιε Κύριε των δυνάμεων, ο Πατήρ του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, ευλόγησον των δούλων σου Σεραφείμ, όν προσεκαλέσω εις των πνευματικών σου νυμφώνα και καταξίωσον αυτών είναι σου όσιον δούλων, σώφισον αυτών και επίχε αυτό την παρά του ηγεμονικού σου πνεύματος χάριν και σύνεσιν, ενίσχυσον αυτών εις των κατά του αοράτου εχθρού πόλεμων, τας εκ της αρκός επαναστάσεις, την κρατεά δυνάμει σου κατάβαλε, δώσ' αυτό ευαρεστήνση εις ένεσιν και δοξολογίαν αδιάλειπτον, εις ύμνους ευκαίρους, εις ευχές ευπροσδέκτους, εις βουλήν ορθήν, εις καρδίαν ταπεινήν, εις πράξην ζωής και πραότητος και αληθείας, καταξίωσον αυτόν ευαρεστήνση επραότητη εν αγάπη εν τελειότητη εν επιστήμη εν ανδρία και προσφέρυνση ύμνους και δοξολογίες και ευχάς ίσως μην ευωδίας, τελείωσον αυτού την ζωήν ενωσιότητη και δικαιοσύνη, ίνα αδιάσαστον και ακυλίδωτον την εισέ έχων ένωσιν καταξιωθεί της επουρανίου σου βασιλείας. Χάριτη και εκτιρμής και φιλανθρωπία του μονογενού σου Υιού Μεθού ευλογητός η συν το Παναγίο και αγαθό και ζωπιό σου πνεύμα την ίν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Ιδού ο Χριστός αοράτος εντάφθα πάρεστη βλέπε ότι ουδέ σε αναγκάζει ελθύν επί τούτο το σχήμα. Βλέπε ότι συ εκ προθέσεως θέλεις τον αραβώνα του μεγάλου και αγγελικού σχήματος. Ναι, τίμιε Πάτερ, εκ προθέσεως. Λάβε το ψαλίδιον και επίδοσμη αυτό. Λάβε το ψαλίδιον και επίδοσμη αυτό. Λάβε το ψαλίδιο και επίδοσμη αυτό. Ιδού εκ της χειρός του Χριστού λαμβάνεις αυτό. Βλέπε δε τίν προσέρχει, τίν συντάσσει και τίν αποτάσσει. Ευλογητός ο Θεός, ο θέλων πάντας ανθρώπου σωθήνε και εις επίγνωσιν αληθείας ελθύν, ο όν ευλογητός εις τους αιώνας των αιώνων. Ο αδελφός ημών Σεραφή μοναχός κήρεται την κόμη της κεφαλής αυτού εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Είπομεν και υπέρ αυτού το Κύριε ελέησον. Κύριε Yeah.
διδαχθείεται χιτώνα δικαιοσύνης και αγαλλιάσεως του μεγάλου και αγγελικού σχήματος εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Είπομεν υπέρ αυτού το Κύριε ελέησον. Μοναχός λαμβάνει το σουδάριον του μεγάλου και αγγελικού σχήματος εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Είπομεν και υπέρ αυτού το Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Κύριε Σιμών Σεραφή μοναχός λαμβάνει το ανάλαβον εν ονόματι του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, αναλαμβάνων των σταυρών αυτού επί των ώμων και ακολουθών το Δεσπότη Χριστό. Είπομεν υπέρ αυτού το Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Κύριε Σεραφή μοναχός περιζώνεται την οσφήν αυτού δύναμη αληθείας εν ονόματι του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, είπομεν υπέρ αυτού το Κύριε ελέησον. Του μεγάλου και αγγελικού σχήματος εις στολήν αυθαρσίας και σεμνότητος εν ονόματι του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, είπομεν υπέρ αυτού το Κύριε ελέησον. Σανδάλια εις ετοιμασίαν του Ευαγγελίου της ειρήνης εν ονόματι του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, είπομεν υπέρ αυτού το Κύριε ελέησον. Κύριε ελέησον. Καλύπτεται το καλυμάφιον της ακακίας, εις περικεφαλαίαν και ελπίδα σωτηρίας, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, εις τους αιώνας των αιώνων, είπομεν και υπέρ αυτού το Κύριε ελέησον. Κύριε της ακακίας εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος εις τους αιώνας των αιώνων, είπομεν και υπέρ αυτού το Κύριε ελέησον. Κύριε ελέησον.
μοναχός λαμβάνει τον μαντίαν του αμεγάλου και αγγελικού σχήματος εν ονόματι του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, είπομεν υπέρ αυτού το Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Κύριε ελέησον. Ο πιστός εν τες επαραγγελίες σου και αμεταμέλητος εν της χαρίσμασή σου, άφατος εν τη φιλανθρωπία σου, ο καλέσας το πλάσμα σου κλείσει Αγία και αγαγών των δούλων σου σεραφή μοναχών εις την πνευματική σου ζωήν, δώσ' αυτό βίον ευσχήμωνα, πολιτείαν εν άρετον και ακατάγνωστον, ή να εν αγιασμό πολιτευσάμενος, άσπινον διατηρήσει όπερ τη δυνάμη σου ενεδύσατο σχήμα το μεν χιτώνει την δικαιοσύνη απεχόμενος τη δεζώνει την έκρωση του σώματος και την σοφροσύνη εν εαυτό περιφέρον το δε κουκουλίο την περικεφαλαίαν του σωτηρίου θέμενος το δε αναλάβω το σταυρό και την πίστη κατακοσμούμενος της δε σανδαλής ή να επιβεί τη οδό της ειρήνης και της σωτηρίας, όπως γέννηται φοβερός της υπεραντής, ανάλωτος της πολεμής, πάσης ειδονής και αισχής της επιθυμίας αλότριος, υπακοήν παιδευόμενος, εγκράτιαν μετερχόμενος, το της ασκήσεως τυχόν κανόνι, ή να εν ψαλμής και ύμνης και οδές πνευματικές, γεγέρο το πάντιμον και μεγαλοπρεπές όνομά σου, τη σύγνεση κατακολουθών του μεγάλου προφήτου Ηλιού και του Αγίου Ιωάννου του Προδρόμου και Βαπτιστού, που την πρώτην και δευτέραν έβρεσιν της τιμίας αυτού κεφαλής εορτάζουμε, είναι αυθάσας το μέτρον της τελειότητος, των δρόμων τελέσει, την πίστην τηρήσει, και ενδύσει τέτοι των αγγέλων αυθασίαν και συναριθμηθεί τη Αγία σου ποίμνη και τύχη της εκδεξιών σου παραστάσεως και ακούσει της εκδεξιών σου παραστάσεως και ακούσει της μακαρίας φωνής δεύτε η ευλογημένη του πατρός μου κληρονομήσατε την ετοιμασμένη ημίν βασιλείαν από καταβολής κόσμου εις και ημάς κληρονόμους αξίωσον ο Θεός τη σύ αγαθότητη. Ότι Θεός ελέους ικτυρμών και φιλανθρωπίας υπάρχεις και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ειν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Ειρήνη πάση. Το Κύριο κλείνομαι. Κύριο Θεός ημών, εισάγαγε τον δούλο σου σεραφή μοναχών εις την πνευματική σου αυλήν και συγκαταρρύθμισον αυτόν το λογικό σου ποιμνίο, καθάρισον αυτού το φρόνημα από των σαρκικών επιθυμιών και της καινής απάτης του βίου τούτου και δώσ' αυτό αδιαλείπτος μνημονεύειν των αποκειμένων αγαθών της αγαπώσισε και, και σταυρώσασιν εαυτού στο βίο δια την βασιλείαν σου. Σίγαρη ο ποιμήν και επίσκοπος των ψυχών ημών και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ειν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Εν ειρήνη του Κυρίου δεϊθόμεν. Ευλογήσον δέσποτα την πνεία μας, Κύριε. Χριστόν εν ελίσθεσαι, αλληλούια.
Πατρί και Υιό και Άγιο Πνεύμα. Φωτισμός μου και σωτήρ μου, Κύριος υπερασπιστής της ζωής μου, Σοφία. Προς Εφεσίους επιστολής Σοφία. Παύλου το ανάγνωσμα. Πρόσκομαι Σοφία. Αδελφοί, ενδυναμούστεν Κύριο και εν το κράτη της ισχύος αυτού, ενδύσαστε την πανοπλία του Θεού, προς το δύναστε είμαστε είναι, προς τας μεθοδίας του διαβόλου, ότι ουκ έστιν ημίν πάλι προς αίμα και σάρκα, αλλά προς τας αρχάς, προς τας εξουσίας, προς τους κοσμοκράτορας, τους κότους του αιώνος τούτου, προς τα πνευματικά της πονηρίας εν της επουρανής, δια τούτο αναλάβετε την πανοπλία του Θεού, ή να δυνηθείτε αντιστήν εν τη μέρα την πονηρά, και άπαντα καταργασάμενη στήνε. Στήτε ουν περιζωσάμενη την οσφήνη μόνο εν αληθεία, και ενδυσάμενη τον θώρακαν της δικαιοσύνης, και υποδυσάμενη τους πόδας εν ετοιμασία του Ευαγγελίου της ειρήνης, επί πάσιν αναλαβώντες των θηρεών της πίστεως, ενώ δυνήσεστε πάντα τα βέλη του πονηρού τα πεπειρωμένα σβέσε, και περί κεφαλαίαν του σωτηρίου δέξαστε. Και την μάχαιραν του πνεύματος ο εστιρήμα Θεού. Ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου. Κυρίνη Πάση εκ του κατά Ματθαίων Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Πρόσχομεν. Είπεν ο Κύριος, ο φιλόν πατέρα ή μητέρα υπέρεμε, ουκ έστι μου άξιος, και ο φιλόν ιών ή θυγατέρα υπέρεμε, ουκ έστι μου άξιος, και ως ου λαμβάνει των σταυρών αυτού και ακολουθεί ο πίσω μου ουκ έστι μου άξιος. Ο ευρών την ψυχήν αυτού απολέσει αυτήν, και ο απολέσας την ψυχήν αυτού ένεκαινε μου ευρύσει αυτήν. Ο δεχόμενος ημάς εμέ δέχεται, και ο εμέ δεχόμενος δέχεται τον αποστήλλαντα με. Ο δεχόμενος προφήτην εις όνομα προφήτου μισθών προφήτου λείψεται, και ο δεχόμενος δίκαιον εις όνομα δικαίου μισθών δικαίου λείψεται, και ως εάν ποτίσει ένεκ
ένα των μικρών τούτων ποτήριων ψυχρού μόνον εις όνομα μαθητού αμήν λέγω ημίν ουμή απολέσει των μισθών αυτού και γενετών. Ότε τέλεσεν ο Ιησούς διατάσσον τις 12 μαθητές αυτού μετέβη εκείθε. Του διδάσκην και κηρύσσιν εν τες πόλες είναι αυτό. Λέησον ημάς Θεός κατ' ο μεγαλεό σου, ετιδεόμεθα υπεραφέσεως και συγχωρήσεως των αμαρτιών του δούλου του Θεού Σεραφείμ, μοναχού. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξαν να πέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Είπεν ο Κύριος, ήτις θέλει ο πίσω μου ακολουθήν απαργησάς το εαυτόν και αράτω των σταυρών αυτού και ακολουθεί το μη. Είπεν ο Κύριος, ούτω λαμψάτω το φως ημών έμπροσθε των ανθρώπων όπως είδωσιν ημών τα καλά έργα και δοξάσωσι τον Πατέρα ημών τον εν της ουρανής. Σοφία, ευλογήσω. Τον ευλογητός Χριστός ο Θεός ημών, πάντοτε νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Ο Θεός ελπίσιμον, Κύριε, δόξας. Κύριο και Άγιο Πνεύμα, και νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Δέσποτα Άγιε ευλόγησον. Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες Παναχράτου και Παναμώμα Αγίας αυτού Μητρός, δυνάμει του Τιμίου και Ζώπιου Σταυρού, προστασίες των τιμίων επουρανίων δυνάμεων ασωμάτων, ηκεσίες του τιμίου εν δόξου προφήτ προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου την πρώτην και δευτέραν ευστημίας κεφαλής εορτάζομεν, δυνάμει του τιμίου και ζωπιού σταυρού, προστασίες των τιμίων επουρανίων δυνάμεων ασωμάτων, ηκεσίες του τιμίου εν δόξου προφήτ προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου των Αγίων εν δόξων και πανεφήμων αποστόλων. Σεβαστοί πατέρες και αγαπητοί εν Χριστώ αδελφοί, οσιότατε μοναχέ Σεραφείμ, συγκεντρωθήκαμε απόψε εδώ παραμονή της εορτής του Αγίου Ιωάννου του Προδρόμου που εορτάζουμε την πρώτην και δευτέραν έβρεσιν μοναχών των μοναζουσών και όλων εδώ των χριστιανών που είχαν την ευγενή καλοσύνη να ανταποκριθούν στο κάλεσμα το δικό σου, της δικής σου χαράς αγαπητό μου παιδί Σεραφείμ, για να συνεορτάσουμε όλοι μαζί και να συμπροσευχηθούμε όλοι μαζί σε αυτή την μοναχική χαρά σου που είναι
το πρώτο σου βήμα απόψε, που δια της χειροθεσίας της οποίας έλαβες υπεμού του αμαρτωλού και αναξίου επισκόπου σου, την μοναχικήν αυτήν κουράν, το μοναχικόν σχήμα. Όλοι λοιπόν προσευχηθήκαμε εις τον Πανάγαθον Θεόν για σένα, διότι όλοι μέσα μας είχαμε ενώσει τις ευχές μας και τις προσευχές μας προεξαρχόντων των καλών γονέων σου, οι οποίοι πραγματικά έκλαιγαν και ο αδελφός σου, διότι μου θύμισαν και μένα αυτήν την στιγμή και την δική μου κουρά εις την Μονή των Ασωμάτων Πετράκη Αθηνών, αγαπητέ Πάτερ Θεόδωρε, που είχαμε κοινών γέροντα των καθηγούμενων Χριστοφόρων, τον Παπαδόπουλο, όπου εκείνος τότε με έκυρε μοναχό τη Σεπτία Δία και ευλογία του γέροντός μας, του Αημνίστου, μεγάλου Αρχιεπισκόπου Αθηνών και πάσης Ελλάδος, κυρού Σεραφείμ. Θυμηθήκαμε κι εμείς την στιγμή τη δική μας, αυτή την βραδιά, που ζήσαμε συγκλονιστικές στιγμές, ακούγονται ακόμη μέσα στα αυτιά μας οι λόγοι εκείνη της κουράς μας, όχι τα λόγια που είπαν για μένα, αλλά και για τους άλλους εδώ, πατέρας, μοναχούς και ιερομονάχους που ευρίσκονται εδώ, που άκουσαν και εκείνη τη στιγμή, όπως κάλλη ώρα της δικής σου, είτε του Αρχιεπισκόπου, είτε του γέροντος, του Ηγουμένου. Και ξέρεις αυτά τα λόγια, αγαπητό μου παιδί Σεραφείμ, θα μείνουν μέσα στην ψυχή σου, μέσα στην ζωή σου, αλλά και μέσα στην καρδιά εδώ του κάθε ενός που ήρθαν απόψε και έζησαν μαζί σου αυτή την μεγάλη στιγμή τη ζωή σου, όπως και αύριο το πρωί στην ενορία των Αγίων Αναργύρων της πόλεως της Λευκάδος, που θα ζήσουμε το μεγάλο αυτό μυστήριο της ιεροσύνης εις των βαθμών του διακόνου, όπου θα σε εισαγάγουμε και θα σε χειροτονήσουμε. Θα ζήσουμε λοιπόν και αύριο, είπαμε, τέτοιες ωραίες στιγμές, οι οποίες θα είναι για σένα και μόνον ως η δική σου προσωπική πεντηκοστή. Δεν θέλω να καταπονήσω την αγάπη σας. Ξέρετε, όσα απόψε ακούσατε κατά την ωραία αυτή ακολουθία, της ακολουθίας αυτής του μοναχού της κουράς κάποιου παιδιού, όπως καλή ώρα του Βασιλείου Χρήστου, που έγινε, τον κάναμε απόψε μοναχό και έλαβε το όνομα αυτό του μεγάλου αυτού Αγίου της Εκκλησίας μας, του Ιερομάρτυρος Σεραφείμ, Επισκόπου Νεοχωρίου Φαναρίου, του μεγάλου αυτού Αγίου της Εκκλησίας μας, ο οποίος υπέστη πολλά, αγαπητέ Σεραφείμ, για την αγάπη του Χριστού, την πίστη του Χριστού, που υπέστη τέτοια μαρτύρια, όπου το τελευταίο μεγάλο μαρτύριο το οποίο έλαβε ο Άγιος σου ήταν επειδή δεν αρνείτο την πίστη του, επειδή αγαπούσε τόσο τον Χριστόν, επειδή αγαπούσε τόσο την Εκκλησία, επειδή είχε μέσα του Χριστό, είχε πίστη Χριστού και αγάπη προς εκείνον, τον εσούβλησαν όπως σουβλίζουμε το αρνί την ημέρα του Πάσχα, με αποτέλεσμα τον άφησαν εκεί στα άγραφα, στα μέρη που έζησε ο Άγιος των Τρικάλων, με αποτέλεσμα τον άφησαν να τον γελιοποιήσουν γυμνών, όπως ή το Άγιος τον είχαν καταντήσει, με αποτέλεσμα να κόψουν τελευταία και την κεφαλή του και να την πετάξουν εκεί στο ποτάμι, και διασώζεται μέχρι σήμερα εις την Μονή της Κορώνης, όπου πέρυσι ενθυμούμε με την συνοδεία μου είχαν ανταποκριθεί εις το κάλεσμα του εκεί αδελφού μου, του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου Θεσσαλιώτητος και Φαρσάλων, κυρίου Τιμοθέου, που εορτάσαμε την εορτή του Αγίου σου
του αμεγάλου αυτού Αγίου Σεραφείμ, Επισκόπου Νεοχωρίου και Φαναρίου. Θέλω όμως να κλείσω αυτή τη βραδιά, αδελφοί μου και πατέρες, να κλείσω με τούτο των λόγων ενός άλλου Αγίου Μεγάλου της Εκκλησίας μας, του Οσίου Μαξίμου του Απολογητού, ο οποίος πολύ ωραία, πολύ επεγραμματικά, πολύ παραστατικά αναφέρει για τον μοναχό, ότι μοναχός εστίν ο των υλικών πραγμάτων τον νουν αποχωρήσας και διεγκρατείας αγάπης, ψαλμωδίας και προσευχής προς καρτερών το Θεό ως Άγγελος. Εδώ αγαπητές Σεραφημένο και αυτά τα λόγια του Αγίου Μαξίμου να έχεις μέσα στη ζωή σου, στην καθημερινή σου πορεία, ως μοναχός που θα είσαι, γιατί και ο επίσκοπος από τη μοναχική χωρία προέρχεται, μοναχός είναι, και ο ιερομόναχος μοναχός εκτός των εγγάμων αδελφών μας κηρυκών. Να ξέρεις ότι μοναχός είναι ο των υλικών πραγμάτων το νουν αποχωρήσας, είναι ότι αποχωρήσεσαι πλέον τα υλικά πράγματα και πλέον ζεις με Χριστόν και κατά Χριστόν εις την καθημερινή σου πορεία, με εγκράτεια, με αγάπη, με προσευχή, με ψαλμωδία και να προσκαρτερείς πάντοτε τον Θεό αφού θα ζεις ως Άγγελος. Γιατί η μοναχή, αδελφοί μου, είναι ως Άγγελοι επάνω στη γη και έτσι πρέπει να είναι ο μοναχός, να είναι ένας επίγειος Άγγελος και αυτό το φως των μοναχών να είναι φως του κόσμου, φως για όλους τους ανθρώπους. Εδώ τελειώνω και θα τα πούμε αύριο στον χειροτονητήριον λόγων, που αρκετά εκεί έχω να σου πω, πολλές συμβουλές πνευματικές. Εκείνο όμως που έχω να πω εδώ εις την ωραία αυτή πανηγυρική εκδήλωση της αυτής βραδιάς, εδώ σε αυτό το παλαιό μοναστήρι που και εσύ ενεγράφεις και συγκαταλέγεσαι ως δεύτερος ξέρεις και καρμένος μοναχός. Πρώτα είναι ο αγαπητός μας αρχιδιάκονος Χριστοφόρος, όπου εδώ και αρκετά χρόνια εδώ τον κάναμε μοναχό σε αυτό το μοναστήρι και ο δεύτερος είσαι εσύ. Άρα λοιπόν γίνεσαι και εσύ μαζί με τον Χριστοφόρο κτήτορες αυτής της μονής και θα ξέρεις ότι κάποια ημέρα που αυτή η μονή θα ευρίσκεται σε μεγάλη λαμπρότητα, σε μεγάλη προαγωγή των έργων, άκουσες προηγουμένως τι ανέφερε ο γενικός μας ο αρχιερατικός πατήρ Αθανάσιος, ο οποίος πολύ σε αγαπάει, το τι είπε για την ιερά αυτή μονή, πώς ξεκινήσαμε, πού ευρισκόμαστε, αλλά και πού θα καταλήξουμε. Και δένεις κι εσύ, γιατί δένεις με το ξεκίνημα αυτής της μονής, όπως και εγώ δέθηκα εκεί στην Αρχιεπισκοπή Αθηνών, κάτω από τον καλό μας γέροντα πατέρα Χριστοφόρο, πατέρα Θεόδωρο που τον είχαμε κοινών πνευματικών, κοινών γεροντά μας, κάτω από την σκέπη του μεγάλου αυτού ιεράρχου Αρχιεπισκόπου Αθηνών και πάσης Ελλάδος, κυρού Σεραφείμ, ο οποίος με δέθηκε στην αγκαλιά του, μικρό παιδί εγώ, χωρίς να φοβηθώ κανέναν, είχα πατέρα πνευματικών, ο οποίος με κράτησε, με στήριξε και με ευεργέτησε, μέχρι που φεύγοντας εκείνος από την ζωή, με άφησε πίσω του ως γραμματέα της Ιεράς Συνόδου της Εκκλησίας της Ελλάδος, όπου πολλά του οφείλω και αυτό πάντοτε τον εμνημονεύω και πάντοτε τον αγαπούσαμε και θα τον αγαπάμε. Γιατί μεγάλο πράγμα κανείς είναι να ευγνωμονεί τους πνευματικούς του πατέρες, οι οποίοι εκοπίασαν για την δική μας προκοπή, για την δική μας εξέλιξη. Εσύ λοιπόν θα προσεύχεσαι, αγαπητέ μοναχέ Σεραφείμ, θα προσεύχεσαι για τον εαυτό σου, θα προσεύχεσαι για τους γονείς σου που είναι δίπλα σου, θα προσεύχεσαι για τον αδελφό σου, θα προσεύχεσαι
για τον ποιμενάρχη σου που σε γνωρίζω αρκετά χρόνια τώρα, και αυτό λοιπόν είμαστε κοντά σου και σε γνωρίζουμε και σε αγαπάμε, και όπως ο αδελφός μας και υιός μας Θεόδωρος, ο λαμπρός αυτός οικογενειάρχης κληρικός που ανήκει στην Μητρόπολη Ηλίας, ήρθε και αυτός κοντά στην δική σου χαρά που σε γνωρίζει τόσα χρόνια και σε αγαπάει, αλλά και άλλοι εδώ που σε ξέρουν και σε γνωρίζουν ως ριζαρίτη, αλλά και ως πτυχιούχο των θεολογικών γραμμάτων της Ανωτάτης Εκκλησιαστικής Ακαδημίας της Θεσσαλονίκης. Σου ευχόμαστε να έχεις καλήν πορεία, μοναχικήν, αγγελικήν, βαδίζοντας στα αχνάρια πάντοτε και στα βήματα του μεγάλου αυτού Αγίου που ξημερώνει, του Αγίου Ιωάννου του Προδρόμου και του Αγίου Σεραφείμ Επισκόπου Νεοχωρίου Φαναρίου, του Θαυματουργού, που το όνομα το οποίο επαξίως θα φέρεις από σήμερα και σε όλη σου τη ζωή. Να σε χαίρεται η τοπική μας Εκκλησία, να σε χαίρονται οι γονείς σου, οι οποίοι είναι ευλογημένοι και μακάριοι, οι οποίοι σήμερα σε παρέδωσαν εις τον Χριστόν, σε παρέδωσαν εις την Εκκλησία, σε παρέδωσαν μέσα στην χωρία των αγγελικών μοναχικών ταγμάτων. Πατέρες και αδελφοί, να προσεύχεστε για τον μοναχό Σεραφείμ, διότι είναι δύσκολη η πορεία ενός νέου μοναχού και ενός νέου κληρικού. Και να ευχαριστήσουμε όλους τους πατέρες, αγαπητό μου παιδί Σεραφείμ, που ήρθαν σήμερα με αγάπη για σένα και θα έρθουν και για αύριο να σε στηρίξουν, να σε ενδυναμώσουν με την παρουσία τους και τις ολόθερμες εγκάρδιες προσευχές τους. Άξιος να είσαι να ευαρεστήσεις και να ευαρεστείς Θεό και ανθρώπους. Άξιος και πανάξιος να ζήσεις. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Να σας ζήσει, να σας ζήσει.